Γεια σας! Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη μάθημα. Όσοι παρακολουθήσατε το βίντεο της προηγούμενης εβδομάδας, γνωρίζετε ήδη για το ταξίδι μου στην Αίγυπτο. Δυστυχώς δεν μπόρεσα να σας δείξω πολλά πράγματα από το Κάιρο. Περνούσα τόσο όμορφα εκεί που δεν ήθελα να χάσω ούτε ένα λεπτό τραβώντας βίντεο. Σήμερα όμως θα σας πάρω μαζί μου στο αεροδρόμιο. Θα σας πάρω μαζί μου στις πτήσεις από τη Θεσσαλονίκη στην Αίγυπτο και θα μάθουμε το λεξιλόγιο που πρέπει να γνωρίζετε. Πριν πάμε όμως στο αεροδρόμιο, ας δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε κράτηση ή να αγοράσουμε ένα αεροπορικό εισιτήριο. Καταρχάς, πρέπει να επιλέξουμε εάν πρόκειται για ταξίδι μετεπιστροφής ή χωρίς επιστροφή. Στη συνέχεια, εκεί που λέει αναχώρηση, επιλέγουμε την πόλη από την οποία πετάμε και μετά λέει πτήση προς ή μπορεί να λέει άφιξη. Και εδώ επιλέγουμε το αεροδρόμιο της χώρας στην οποία πηγαίνουμε. Επιλέγουμε την ημερομηνία αναχώρησης και την ημερομηνία επιστροφής. Και τέλος, εκεί που λέει επιβάτες, ουσιαστικά δηλώνουμε για πόσα άτομα θέλουμε να αγοράσουμε εισιτήριο. Πατάμε αναζήτηση και βλέπουμε πόσα διαθέσιμα εισιτήρια υπάρχουν. Αφού βρούμε και επιλέξουμε το εισιτήριο που θέλουμε, μας δείχνει το συνολικό ποσό που πρέπει να πληρώσουμε. Με μικρά γράμματα γράφει από κάτω ότι στο ποσό αυτό περιλαμβάνονται φόροι και τέλη. Και στη συνέχεια αναλυτικά αναφέρονται τα χρήματα που πληρώνουμε για το εισιτήριο, τους φόρους, το κόστος της υπηρεσίας, εάν ψάχνουμε για εισιτήριο μέσω κάποιας υπηρεσίας και όχι απευθείας από τη σελίδα κάποιας αεροπορικής εταιρείας, όπως επίσης και τα τέλη του αεροδρομίου. Πατώντας στις λεπτομέρειες πτήσης, μπορούμε να ξαναδούμε την ημερομηνία και την ώρα της αναχώρησης και της άφιξης για να είμαστε σίγουροι ότι επιλέξαμε το σωστό εισιτήριο. Αφού αγοράσαμε και το εισιτήριό μας, μπορούμε να πάμε στο αεροδρόμιο. Στα περισσότερα αεροδρόμια υπάρχει χώρος στάθμευσης. Για να βεβαιωθούμε όμως και να αποφύγουμε τις δυσάρεστες εκπλήξεις, μπορούμε να τηλεφωνήσουμε μερικές ημέρες πριν από το ταξίδι μας και να ρωτήσουμε ή μπορούμε να αναζητήσουμε πληροφορίες στην επίσημη σελίδα του αεροδρομίου. Εδώ μας λέει ότι για τους ταξιδιώτες και τους επισκέπτες του Διεθνούς Αεροδρομίου Θεσσαλονίκης λειτουργούν 5 χώροι στάθμευσης. Ο χώρος στάθμευσης με τον αριθμό 4 είναι για αυτούς που θέλουν να αφήσουν το αυτοκίνητό τους για σύντομο χρονικό διάστημα, δηλαδή για λίγα λεπτά ή για λίγες μόνο ώρες. Στο πάρκινγκ με τον αριθμό 5 μπορούν να σταθμεύσουν μόνο τουριστικά λεωφορεία και ταξί, ενώ οι χώροι στάθμευσης με τους αριθμούς 6, 7 και 8 είναι μακράς διάρκειας, δηλαδή για αρκετές ημέρες. Σε έναν από αυτούς τους χώρους θα αφήσουμε το αυτοκίνητό μας εμείς. Μερικές ακόμη πολύ χρήσιμες πληροφορίες δίνονται στη συνέχεια. Μας λέει ότι όλοι αυτοί οι χώροι βρίσκονται ακριβώς απέναντι από το κτίριο του αεροδρομίου.
καθώς επίσης ότι δεν χρειάζεται να κάνουμε κράτηση. Φτάσαμε. Έχει πολλά αυτοκίνητα εδώ. Μέχρι να βρω να παρκάρω, ας ξαναδούμε κάποιες από τις λέξεις που ανέφερα πριν. Το αεροδρόμιο, το αεροπλάνο, το αεροπορικό εισιτήριο, ο αεροδιάδρομος, ο αεροσυνοδός, η αεροσυνοδός. Όπως βλέπετε, όλες αυτές οι λέξεις είναι σύνθετες και έχουν κοινό το πρώτο συνθετικό τους, που είναι η λέξη αέρας. Οι αναχωρήσεις είναι στον επάνω όροφο, γι' αυτό ανέβηκα πάνω και πηγαίνω προς την είσοδο. Είναι η πρώτη φορά που έρχομαι στο αεροδρόμιο της Θεσσαλονίκης. Όπως καταλαβαίνετε, δεν ξέρω πού να πάω. Ευτυχώς, μπαίνοντας μέσα στο αεροδρόμιο, βλέπουμε αυτή την πινακίδα. Οι τουαλέτες είναι στα δεξιά, ενώ για τον έλεγχο των εισιτηρίων και για τις πύλες πάμε ευθεία. Έφτασα και περιμένω για τον έλεγχο του εισιτηρίου. Είμαι έτοιμη. Δυστυχώς ήρθα πολύ νωρίς και πρέπει να περιμένω αρκετά. Θα κάνω μία βόλτα για να δω και τους υπόλοιπους χώρους. Εδώ βλέπουμε ότι στα δεξιά είναι η έξοδος και στα αριστερά πηγαίνουμε για να παραδώσουμε τις αποσκευές μας εάν είναι ογκώδεις. Κάπου εκεί βρίσκονται και τα αμαξίδια που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για να μεταφέρουμε πιο εύκολα τις αποσκευές μας. Εγώ δεν χρειάστηκα γιατί είχα μόνο μία βαλίτσα, την οποία έδωσα στην υπάλληλο όταν έκανα check-in. Φυσικά, στο αεροδρόμιο υπάρχουν και γραφεία έκδοσης εισιτηρίων για εκείνους που την τελευταία στιγμή αποφάσισαν να ταξιδέψουν, αλλά δεν έχουν εισιτήριο. Φαντάζομαι ότι αυτά τα εισιτήρια είναι πιο ακριβά. Γι' αυτό καλό είναι όταν έχουμε τη δυνατότητα να τα αγοράζουμε νωρίτερα. Έναν μήνα πριν από το ταξίδι, τα εισιτήρια είναι πολύ φτηνά. Έφτασα στην Αθήνα. Εδώ θα αλλάξω αεροπλάνο. Δυστυχώς δεν κατάφερα να βρω απευθείας πτήση για το Κάιρο, οπότε εδώ θα περιμένω μία ώρα και μετά θα μπω σε άλλο αεροπλάνο. Η βαλίτσα μου θα μεταφερθεί κατευθείαν από το ένα αεροπλάνο στο άλλο. Επομένως, δεν χρειάζεται να την παραλάβω εγώ η ίδια. Πρέπει όμως να πάω αριστερά, εκεί που λέει πληροφορίες για ανταποκρίσεις, για να ρωτήσω για τη δεύτερη πτήση μου από την Αθήνα στην Αίγυπτο. Έφτασε η ώρα της απογείωσης. Μέχρι να απογειωθεί το αεροπλάνο, ας μάθουμε μερικές χρήσιμες λέξεις και φράσεις. Η πτήση, η καθυστέρηση πτήσης, η αποσκευή, οι αποσκευές, η χειραποσκευή, η άφιξη, η αναχώρηση, η αίθουσα αναχωρήσεων, η πύλη, ο προορισμός, ο πιλότος, το πλήρωμα, ο επιβάτης,
επιβάτες, η επιβίβαση, η κάρτα επιβίβασης, η αποβίβαση. Οι τελευταίες αυτές λέξεις είναι σύνθετες και έχουν ως δεύτερο συνθετικό τους το αρχαίο ελληνικό ρήμα «βαίνω» που σημαίνει «πηγαίνω». Αρχίζει σιγά σιγά η προσγείωση. Γι' αυτό θα δούμε τις τελευταίες λέξεις που πρέπει να μάθουμε σήμερα. Πρώτα απ' όλα να πούμε 2 λόγια για τις λέξεις απογείωση και προσγείωση. Το δεύτερο μέρος και των 2 είναι το ουσιαστικό γη. Απογειώνομαι όταν φεύγω μακριά από τη γη και προσγειώνομαι όταν κατευθύνομαι προς τη γη. Όταν φτάσω επιτέλους στον προορισμό μου, θα πρέπει να γίνει κάποιος έλεγχος στο διαβατήριό μου. Μετά θα παραλάβω τις αποσκευές μου. Για κάποιο λόγο που δεν μπορώ να εξηγήσω, αγχώνομαι πολύ. Δεν μου έχει τύχει ποτέ να χάσω τις αποσκευές μου, αλλά πάντα φοβάμαι ότι κάποιο πρόβλημα θα δημιουργηθεί και θα μείνω σε μία ξένη χώρα χωρίς τα πράγματά μου. Το σκέφτεστε κι εσείς αυτό ή μόνο εγώ? Εάν γίνει κάτι τέτοιο, που εύχομαι να μην γίνει ποτέ, θα πρέπει να βρούμε το γραφείο απολεσθέντων για να δηλώσουμε την απώλεια. Τέλος, περνάμε από το τελωνείο για να γίνει ακόμη ένας έλεγχος στις αποσκευές μας. Και είμαστε έτοιμοι να απολαύσουμε το ταξίδι μας. Κάνοντας επεξεργασία σε αυτό το βίντεο 1 εβδομάδα μετά την επιστροφή μου στην Ελλάδα, πρέπει να σας πω ότι ήταν ένα από τα πιο όμορφα ταξίδια της ζωής μου. Ήταν η 7η φορά που πήγα στην Αίγυπτο και ελπίζω να ξαναπάω σύντομα. Εδώ τελειώνει το σημερινό μάθημα. Εάν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε ένα like και εγγραφή στο κανάλι μου για περισσότερα δωρεάν μαθήματα. Θα τα πούμε την επόμενη εβδομάδα. Γεια σας!